Καλημέρα στους όλους τους φίλους μου στην Ελλάδα. Αυτό το βίντεο το φτιάχνω για σας, για να σας δείξω πώς κάνω εγώ σπιτικό cottage φέτα. Βράζουμε το γάλα μας, το οποίο πρέπει να είναι φυσικό γάλα από αγγελάδα. Ύστερα παίρνουμε ένα μεγάλο λεμόνι, παίρνουμε το χυμό και το βάζουμε μέσα στη κατσαρόλα. Ανακατεύουμε και βράζοντας σε χαμηλή φωτιά περίπου 2 με 3 λεπτά. Μετά που θα μας βράσει το γάλα, είναι έτοιμο το φέτα cottage. Το ρίχνουμε σε ένα σωρωτήρι, το σωρώνουμε καλά και προσέχουμε να μην μας βγει όλο το νερό, διότι θα μας βγει πολύ σκληρό. Γι' αυτό αφήνουμε λίγο νεράκι μέσα. Ρίχνουμε αλάτι, περίπου 2-3 κουταλιές σούπας και το ανακατεύουμε πολύ καλά με το πυρουνάκι μας και καλή μας όρεξη!